Καλησπέρα στην όμορφη παρέα. Να αφιερώσω ένα τραγουδάκι. Το μαμά. Μόνο μέτα ρε μουνιά! Εγώ αν ήμουν σέστη θα έλεγα κάνω αυτό το τραγούδι. Την έχουν μπούτσισει και οι δυο τους. Λέτε να επέησαν τα παιδιά τελικά. Μπα, τα έχουν κακαρώσει. Έλα εδώ ρε τσαχπίνο γαργαλιάρι μου. Μπορείς ακόμα να πολεμήσεις. Μονόν λαβέ! Παιδιά, αφού βρισκόμαστε στην παροδία, μπορεί κάποιος να φέρει ένα κομμάτι ψωμί? Τι ψωμί ρε! Πες γαμό!